Καλώς ήρθατε στην πρώτη εκπομπή του podcast Δέλτα σε Διάλογο, η φωνή της πόλης στον αέρα. Είμαι η Ιωάννα Πρέσια και είμαι εδώ για να σας ταξιδέψω σε ένα ταξίδι φωνών, ιδεών και συζητήσεων. Αυτό το podcast δημιουργήθηκε με έναν και μόνο σκοπό: να ακουστούν οι φωνές των πολιτών του Δήμου Δέλτα, να εκφραστούν οι ανησυχίες τους, να διατυπωθούν οι προτάσεις τους και να διαμορφωθεί ένας διαρκής και επικοδομητικός διάλογος. Εδώ η φωνή κάθε κατοίκου μετράει και είμαστε εδώ για να την αναδείξουμε. Καθίστε αναπαυτικά, ακούστε, σκεφτείτε και συμμετέχετε. Σήμερα θα ξεκινήσουμε μια σειρά επεισοδίων με τον πρόεδρο της ΔΕΙΑΔ και υποψήφιο Δημοτικό Σύμβολο του Δήμου Δέλτα, Σπύρο Σταματάκη. Σπύρο, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Να ευχηθώ την καλύτερη πορεία για την εκπομπή σας, για την σωστή ενημέρωση των δημοτών και σας ευχαριστώ ιδιαίτερα που με καλέσατε σε αυτήν την εκπομπή που έχει να κάνει με το Δήμο Δέλτα και γενικότερα με τα προβλήματα του Δήμου. Ευχαριστούμε πολύ. Ποιος είναι ο Σπύρος Σταματάκης πίσω από τους τίτλους και τις θέσεις? Ο Σπύρος Σταματάκης είναι ένας απλός καθημερινός άνθρωπος με τις αξίες που διέπουν την ελληνική κοινωνία. Βασικά και με τους τίτλους και με τις θέσεις, ο ίδιος άνθρωπος είμαι, δεν αλλάζει κάτι για μένα. Δοτικός και προσπαθώ για το κοινό καλό με όποιο μέσο μπορώ να συνεισφέρω στην κοινωνία μας για να είναι καλύτερη. Μίλησέ μας λίγο για τα παιδικά σου χρόνια, την εκπαίδευση, οι πρώτες εμπειρίες στη δημόσια ζωή. Τα παιδικά μου χρόνια βασικά με χαρακτηρίζονται με παιδί της γειτονιάς. Ήμουν αγαπητός πειραχτήρι, θα έλεγα. Η εκπαίδευση μου είναι στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, δεν την τελείωσα όλη. Και ό,τι αφορά τις πρώτες μου εμπειρίες στη δημόσια διοίκηση, αν θεωρηθεί και τα σχολικά χρόνια δημόσια, ήμουν πρόεδρος του ΚΑΠΕΤΑΜΕΛΕΣ στο γυμνάσιο της ΣΥΔΟΥ τότε. Η ενασχόλησή μου με τα κοινά, τα αυτοδιοικητικά ήταν το 1998 στο Δήμο Σύνδου. Και από το 2002 και μετά εκλέγουμε ανελιπώς μέχρι και σήμερα σε όλες τις βαθμίδες και όλες τις θέσεις της αυτοδιοίκησης, βασικά όπου επιλέξει η κοινωνία, και θεωρώ ότι έχουμε προσφέρει το δυνατό καλύτερο που μπορούσαμε να προσφέρουμε για την κοινωνία μας. Ποια είναι τα άτομα και τα πράγματα που σε έχουν επηρεάσει περισσότερο? Ένα άτομο που έχει αφήσει καθολικά και τον τρόπο σκέψης μου, τον τρόπο λειτουργίας μου, τις ηθικές μου αξίες και τις δημιουργικές μου αξίες, είναι ο πατέρας μου, ο Δωμάς, τον οποίο τον έχασα και νωρίς. Γιατί εκτός από πατέρας ήταν και αφεντικό μου, ήταν και φίλος μου, ήταν πολλά πράγματα μαζί, και μέσα από την οτροπία αυτού του ανθρώπου και τη διαπαιδαγώγηση νομίζω ότι έχω πάρει όλες τις αξίες που χρειάζεται να έχει ένας άνθρωπος για να είναι δοτικός στην κοινωνία και να συνεισφέρει στην κοινωνία. Ό,τι αφορά οι δράσεις μου και τα πράγματα που με έχουν μείνει αναξίτηλα ήταν οι επιτυχίες που είχα στην επαγγελματική μου ζωή. Μεγάλο από τι που μου αφήσαν οι αποτυχίες αυτές. Στη κλειστή κοινωνία που ζούμε είναι γνωστά, δεν χρειάζεται να το αναφέρω. Άρα θεωρώ ότι οι καλύτερες στιγμές είναι στιγμές της δημιουργίας, και όταν περνάς να βλέπεις κάτι που το έχεις κάνει εσύ, ήταν μια δικιά σου ιδέα, νιώθεις ιδιαίτερα περήφανος. Προσωπικές στιγμές στη ζωή μου ήταν η οικογένειά μου, η γέννηση του παιδιού μου, ο γάμος της κόρης μου, η γέννηση του εγγονού μου, και γενικότερα ότι κάθε μέρα αυτά τα παιδιά μου κάνουν ευτυχισμένο και έχω μια οικογενειακή γαλήνη, ηρεμία, και με κάνει ιδιαίτερα περήφανο και ευτυχισμένο που όλη η οικογένειά μου είναι όπως πρέπει να είναι τα ελληνικά πρότυπα. Τι κάνει ο Σπύρος όταν δεν εργάζεται? Διασκέδαση, χόμπι, αθλητισμός? Είναι μέσα στη ζωή του αυτά? Γενικότερα ζωή μου είναι λίγες στιγμές που δεν εργάζομαι. Η διασκέδαση για μένα είναι μια καλή στιγμή με φίλους. Ένα κρασάκι με την οικογένεια. Τα χόμπι μου είναι πολύμορφα. Μ' αρέσουν πολλά πράγματα και ο αθλητισμός μ' αρέσει. Το ποδόσφαιρο, το βόλεϊ, το μπάσκετ, όλα αυτά εδώ. Ακούω όλα τα είδη μουσικών. Γενικότερα είμαι ένας άνθρωπος που είμαι κοινωνικός όταν δεν δουλεύω. Ταξιδεύετε? Μ' αρέσουν τα γενικά ταξίδια. Με την οικογένεια? Μ' αρέσουν τα ταξίδια και είχα την ευτυχία και την εμπειρία ζωής από τη δουλειά μου την επαγγελματική να γυρίσω πολλές χώρες του εξωτερικού λόγω των συνεργασιών που είχαμε με το τότε το εργοστάσιο πλαστικών, όλη την Ελλάδα, πολλές φορές, στην έβρεση πελατολογίου και
ανάδειξη του προϊόντο μας και αυτό με έχει δώσει μια εμπειρία νοοτροπίας ανθρώπων, ζωής, κοινωνιών και με έκανε και καλύτερο άνθρωπο. Και να φανταστώ πολλές αναμνήσεις, πολλές εμπειρίες. Όλα αυτά. Έχω ζήσει τη ζωή. Αγαπημένες στιγμές. Σε γλίγορα, απλά να το πούμε, σαν να έχω ζήσει δύο ζωές. Τα έχω κάνει όλα στη ζωή μου. Είμαι αυτοδημιούργητος, εγώ μαζί με τον αδελφό μου και την οικογένειά μου. Και ό,τι καταφέραμε, το καταφέραμε μόνοι μας και όλο αυτό είναι εμπειρία ζωής που την διοχετεύουμε κι εμείς στους νεότερους όσο μπορούμε. Αν θα μπορούσες να ταξιδέψεις πίσω στον χρόνο και να δώσεις μια συμβουλή στον νεαρό Σπύρο, ποια θα ήταν αυτή? Το πρώτο θα ήταν ένα μεγαλύτερο επίπεδο γνώσεων. Και το δίνω συμβουλή σε κάθε νέο που μας ακούει, ότι η μόρφωση, η παιδεία είναι σημαντικό θεμέλιο για την πορεία ενός ανθρώπου. Ό,τι αφορά τις επαγγελματικές εμπειρίες, τώρα που το κάνω ανασκόπηση, δεν θα βιαζόμουν να κάνω τα βήματα τόσο γλίγορα, τα οποία με οδηγήσαν σε λάθος επιλογές και θα είχα μια καλύτερη επαγγελματική σταδιοδρομία, όχι ότι δεν ήταν πετυχημένη, απλώς είχε κακές τιμές. Νομίζω ότι αυτό εδώ πιο πολύ απ' όλα ήταν η μόρφωση. Τα άλλα τα χαρακτηριστικά, έχω ποιότητα λόγου, τηρώ το λόγο μου και αυτό είναι εφόδιο, αλλά νομίζω ότι είναι η μόρφωση και η παιδεία. Λοιπόν, τι είναι αυτό που οι πολίτες του Δήμου Δέλτα δεν γνωρίζουν για εσάς, αλλά θα τους έκανε να σε ψηφίσουν? Θεωρώ ότι δεν έχω κρυφά σημεία. Αυτοί που δεν με γνωρίζουν, γιατί είμαι κοινωνικό άτομο, ευρύτερα, μιλώ με όλο τον κόσμο, ίσως να ήταν ένα πρόβλημα που έχω και δεν μου αρέσει να το κάνω, είναι η προβολή όλων αυτών που έχω κάνει και εγώ και οι συνεργάτες μου, η προσφορά μας σε κοινωνικές δράσεις, αλλά ξέρεις, αυτά έχουν την ποιότητα να τα κάνεις και να μην τα λες, να δίνεις πράγματα, να κάνεις πράγματα για την κοινωνία σου χωρίς να περιμένεις. Εν αυτή την περιπτώση, θεωρώ ότι ίσως δεν γνωρίζουν το πόσο δυναμικός σαν άνθρωπος είμαι και ότι πάρω μια απόφαση και βάλω ένα στόχο, θα τον τελειώσω. Αυτό είναι κάτι που με χαρακτηρίζει. Ό,τι και αμέσως αν χρειαστεί να κάνω, και ιδιαίτερα αν έχει να κάνει με την κοινωνία μου, γιατί θεωρώ ιδιαίτερο λειτουργήμα να έχει προσωπείς την κοινωνία σου, να διεκδικείς για αυτήν. Άρα είμαι και διεκδικητικός και στη ζωή μου έχω σχέδιο. Ξέρω να αποτυπώνω τα θέλω της κοινωνίας και ίσως αν κάποιοι δεν με γνωρίζουν, να φταίω εγώ γι' αυτό. Θα προσπαθήσω να τα αλλάξω και ιδιαίτερα να έρθω σε αμεσότερη επαφή με τους νέους για να τους περάσουμε και αυτό στο μικρόβιο, να ασχοληθούμε με την κοινωνία μας και τα κοινά μας. Γιατί εμείς, ο κύκλος μας, ίσως να είναι τις τελευταίες φορές που εμπλέκομαι σε αυτήν την ιστορία και θεωρώ χρέος μου να το κάνω αυτό και η κοινωνία να γνωρίσει όλο αυτό το έργο που έχουμε κάνει σε όλα αυτά τα χρόνια στην αυτοδιοίκηση, αλλά ταυτόχρονα να περάσουμε και αυτούς τους νέους ανθρώπους για να υπάρχει συνέχεια στην πορεία του Δήμου. Καθώς πλησιάζουμε στο τέλος της σημερινής μας εκπομπής, θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε για τον χρόνο και την παρέα σας. Να ευχαριστήσουμε τον σημερινό καλεσμένο, τον Σπύρο Σταματάκη, πρόεδρο της ΔΕΙΑΔ και υποψήφιο δημοτικό σύμβουλο του Δήμου Δέλτα, που μας έδωσε την ευκαιρία να ανακαλύψουμε τον άνθρωπο πίσω από τις αποφάσεις, τον πατέρα, τον φίλο, τον συμπολίτη. Η κουβέντα μαζί του δεν τελειώνει εδώ. Ακολουθούν και άλλες επικοδομητικές και εις βάθος συζητήσεις μαζί του. Το έργο και η θέση ενός πολιτικού είναι σημαντικά, αλλά η ανθρώπινη πλευρά τους φέρνει πιο κοντά σε εμάς. Το podcast μας, Δέλτα σε Διάλογο, είναι η φωνή της πόλης μας, η φωνή του κάθε πολίτη του Δήμου Δέλτα. Ελπίζουμε να σας έχουμε και την επόμενη φορά μαζί μας. Μέχρι τότε, να προσέχετε και να διατηρείτε τον διάλογο ζωντανό.